Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα αγοράσουμε το Stumble Pass. Δίνουμε 10 ευρώ για να το πάρουμε, ωραία. Πάμε να αγοράσουμε το Stumble Pass που βγήκε σήμερα. Θα το ολοκληρώσουμε όλο. Όχι, πάω καλύτερα, ναι. Έχει ένα special, ένα mythic και ένα special emote, εννοείται. Έχει και legendary, τον Μικελάντζελο. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα με spin. Θα δώσω ποσό 600 κάπου, καλά είναι αυτό. Ωραία. Πήγαμε level 23, 32. Δεν το δω. Λοιπόν, έχουμε 1550, ελπίζουμε να μας φτάσουν μέχρι το τέλος. Αλλιώς θα χρειαστεί να δώσουμε και άλλα τζεμάκια. Ξεκινάμε με ένα common or better. Duplicate uncommon, 50 gem, ωραία. Rare or better. Πάμε πρώτα να πάμε με τα gem καλύτερα, ναι. Και αυτά, και τα emotes και τα animation, για να τελειώνουμε. Θα το πάρω στο τέλος. Τέλος πάντων, αυτό. Stumble token 20. Αυτό το ναι, το animation, το rare. Ένα tournament ticket. Ένα animation, όχι animation, emote, τέτοιο. Κάνουμε 50, αλήθεια, τόσο πολλά, ωραία. 50. Μάλλον δεν θα προλάβουμε να το πάρουμε τώρα, θα πρέπει να δώσουμε κι άλλα gem με αυτά που έχω δώσει. Ναι, μάλλον θα χρειαστεί περισσότερα να δώσω. Μόνο τζεμάκια πρέπει να παίρνουμε. Ας κάνουμε και το common or better αναγκαστικά, γιατί πρέπει να πάρω και αυτό το τελευταίο που δίνει. Λοιπόν, θα τύχουμε έστω duplicate, όχι ρε φίλε, common duplicate. Λοιπόν, να πάρουμε και αυτό. Rocksteady. Αυτό το Stumble Pass είναι μόνο για τα χελονιτζάκια, ό,τι έχει είναι για τα χελονιτζάκια. Ας το πάρουμε, να τελειώνουμε. 20 Stumble token. Ωραία, animation, common or better. Duplicate and common. Τα έχω όλα, γι' αυτό λέω duplicate. Λοιπόν, πήραμε και αυτό. Cringe. Λοιπόν, πάμε τώρα, στο τέλος παίρνουμε και mythic. Από αυτό, είμαστε στη σελίδα 5, ακόμα, page 5. Λοιπόν, duplicate epic. Ωραία. Πήραμε έναν rare, τι είναι αυτός, χελονοφά, κάτι, δεν κατάλαβα, τέλος πάντων. 50 gem, ένα tournament ticket. Χρειαζόμαστε κι άλλα. Ας δώσουμε, δεν πειράζει. Πόσα, όλο το δίνω, θα το πάρω όλο για να τελειώνω, γιατί είναι level 50. Μα κανονικά είναι έως 100. Παλιέται έως 100, στο προηγούμενο Stumble Pass. Λοιπόν, τα πήραμε όλα, δηλαδή ολοκληρώνουμε. Mythic. Αυτό είναι το Rainbow Cloud. $50 gem, animation, tournament ticket, πολλά tournament ticket δίνει. Rare better, για να δούμε τι τυχαίνουμε. Duplicate rare. Ωραία, 50 Stumble token.
Toxic. Το Toxic είναι τοξικό. 50 δίνουμε stars αυτά για να πάρουμε better. Αυτό που δεν μου αρέσει στο Stumble Guys είναι που έχει σταματήσει το Epic or Better. Ήταν πολύ καλό. Και που έχει μειώσει τα duplicates. Cat Lady. 50 Stumble Token. Footstep. Δεν ξέρω τι είναι. Και το Special Emote και ολοκληρώθηκε το Stumble Pass Power Jump. Τι είναι αυτό? Θα κάνω και ένα σπινάκι τώρα με 200. Άντε, 299. Έστω ένα καλό legendary ρε παιδιά, που να μην το έχω. Έλα legendary. Τέλεια. Αυτό τουλάχιστον είναι κάτι ωραίο που δεν το έχω. Να κάνω άλλο ένα. Παίρνουμε το Stumble Box. Αφού έχω 90 Stumble Token. Ωραία. Έχω πάνω από 90, άρα μπορώ να τα πάρω. Καλύτερα να... Αλλά είναι λίγο... αφού δεν παίρνουμε special... δεν είναι και πολύ... τέτοιο. Ωραία. Όχι, δεν το κάνω. Θα κάνω Cosmic Wheel. Πάμε. Έστω κάτι που να μην έχω. Ωραία φίλε. Καλό, δεν το έχω. Πήρα δύο πράγματα που να μην τα έχω. Πολύ καλό. Όχι, δεν κάνω άλλο, τα κρατάω για άμα βγει κάτι άλλο στο καιρό. Λοιπόν. Δεν το έχω. Κάτι λέει, δεν το έχω ολοκληρώσει. Τι λέει? Τέλος πάντων, παίρνουμε missions. 10 Stumble Token. Τι να κάνω τώρα? Πρέπει να βάλω το Toxic. Ή να βάλω αυτό? Και αυτό καλό είναι. Όχι, καλύτερα να βάλω το Toxic. Λοιπόν, δοκιμάζουμε το νέο Special Emote, το Power Jump, στη θέση της κλωτσιάς, μάλλον. Ναι, να το βάλω εκεί πέρα καλύτερα. Για να... Λοιπόν, 2 άτομα, ένα με ποτάκι θα παίξω, απλώς μόνο και μόνο για να σας δείξω, για να δοκιμάσω κάτι το νέο emote. Λοιπόν, πάμε, play. Θα το δοκιμάσω, νομίζω ότι πηδάω πάνω, άμα κάνω ένα jump και πηδάω μετά από πάνω, νομίζω αυτό είναι, δεν ξέρω. Άντε ρε. Τσαρπρότη με στέλνεις, αφού παίζω βλέπω. Τι, δεν το κάνει. Μα αυτό... Τέλος πάντων, πάω... δεν έχω χρόνο για να το προσπαθήσω. Άντε. Όχι ρε φίλε. Κάηκα. Τέλος πάντων. Πάμε. Άλλη μία να παίξουμε. Θέλω να δω τι κάνει αυτό το πράγμα. Αφού το παδάκι δεν κάνει τίποτα. Πηδάει, αλλά σαν το jump το απλό είναι. Δεν είναι και τόσο... extreme να κάνει. Να πεις ότι πηδάει πολύ ψηλά. Και η μπάλα μια χαρά κάνει τη δουλειά της που περάει πάνω από τα blocks. Τέλος πάντων, ας το δοκιμάσουμε. Πάλι δεν το κάνει. Δεν είναι και τόσο χρήσιμο. Δεν πηδάει και τόσο. Όχι, θα κάνω. Όχι, καήκα. Τι πάω να κάνω? Άμπα, δεν θα ρισκάρω άλλο. Αυτό το βίντεο δεν είναι για ρίσκο, είναι για να ολοκληρώσω το Stumble Pass και να πάρω το... για να σας δείξω τι κάνω όλα. Λοιπόν...
Άντε να παίξουμε άλλο ένα. Custom game. Block dash address για να δοκιμάσουμε τι θα κάνει αυτό. Μα αφού δεν κάνει κάτι. Λοιπόν τώρα. Έλα. Όχι. Μα ρε φίλε λέει ότι... Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. Δεν κάνει κάτι. Πάω εδώ. Πάω από την άκρη για να περάσω. Δεν κάνει κάτι. Ναι, ωραία, το κατάφερα. Δεν έχω καταλάβει όμως πώς γίνεται, αφού όλες τις φορές το κάνω. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα subscribe και ένα like. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά. Γεια σας.